Αγυράκης νούμερο 2. Όπως λέγανε, αράζομαι εδώ. Βγήκαμε λίγο έξω να πάμε να τσιμπήσουμε κάτι μέχρι την άμμουσα. Για ποτό δεν είμαστε, εντάξει, ναι, δεν το συζητάμε. Και έχουμε έρθει εδώ πέρα τώρα και αράζουμε. Τώρα λέμε να σηκωθούμε το πρωί, μήπως πάμε για κάνα μπάνιο, θα δείξει. Γιατί μπορεί να συνεχίσουμε να ξεκουραζόμαστε εδώ πέρα. Τώρα δεν ξέρω αν Δημήτρης θα μας συμφωνεί. Πάντως σήμερα για ποτό σήμερα δεν ήταν. Πολλοπαράδες άνθρωποι και είμαστε από τις 12 έδωνα μέσα. Κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν μ' αρέσει. Είμαστε off. Οι κούρες όλη μέρα έξω, τρέξουμε. Είπαμε και μην λίγο ξεκουραστούμε. Ωραία είναι. Έτσι θα περάσει η εβδομάδα, εγώ το λέω. Κρεβάτι, μαξιλάρι και Άγιος ο Θεός. Και το φαγητό, οπότε λέω παραγγέλνουμε τη Λίβερη. Δεν κάνουμε τον κόφι και βγαίνουμε έξω. Αυτό. Λέκη πάρε. Μόνο από το χάρτη θα τη βλέπω να τη μάθουμε. Εντάξει, καλή είναι πάντα.